Πρώτο στην μπάλα. Το γύρισμα του Ζέκα για τον Λουντ. Έρχεται και ο Γουακάσο στη συνέχεια να μπει στην πορεία της μπάλας. Απομακρύνουν οι Ολλανδοί. Λεντέσμα σουτάρει. Γκολ! Πάρα πολύ όμορφο γκολ από τον Κριστιαν Λεντέσμα στο 27ο λεπτό. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ. Πολύ ωραίο γκολ. Με αρκετά φάλτσα από τον Λεντέσμα για τους πράσινους. 1-0 ο Παναθηναϊκός στο 27ο λεπτό. Πολύ όμορφο γκολ. Ξανά εδώ. Πολύ μακριά, πολλά φάλτσα. Ο Φάντερ Χαρτ δεν μπόρεσε να παρακολουθήσει την πορεία της μπάλας. Είχε αρκετά φάλτσα, επαναλαμβάνω. Η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Με σκόρερ τον Κριστιαν Λεντέσμα. Πολύ ωραίο γκολ. Κίνηση από τον Μπέργκ και τον Ιμπάρμπο. Στον δεύτερο πήγαινε η μπάλα. Έχει σε βοήθεια κοντά του και τον Χουλτ. Τώρα θα κάνει κίνηση ο Χουλτ για να πάρει την μπάλα. Θα τα πάρει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Το γύρισμα για τον Λουντ. 2-0 για τον Παναθηναϊκό στο 37ο λεπτό. Από αυτή την πολύ ωραία ομαδική ενέργεια των πράσινων. Ωραία κίνηση από τον Χουλτ. Πήρε την μπάλα. Στη συνέχεια πάσα για τον Ρόμπιν Λουντ. Το τελείωμά του στα δίχτυα του Φάντερ Χαρτ. 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Γρήγορη πάσα από τον Λουντ στον Ιμπάρμπο. Η κίνηση από τον Χουλτ. Η πάσα στον Λουντ στην περιοχή. Κανένα πρόβλημα για τον Ρόμπιν Λουντ να στείλει την μπάλα στα δίχτυα και να κάνει το 2-0 για τους πράσινους στο 37ο λεπτό. Πολύ ωραία ομαδική ενέργεια από τους πράσινους. Έχει παραμείνει μία από το... Η Μπάρμπο προσπάθησε η κεφαλιά, η μπάλα δεν φεύγει, δεν απομακρύνεται καλά, στο Γουακάσο φτάνει, προσποιείται ο Γουακάσο με φάλτσο η μπάλα 3-0. Στο 40ο λεπτό άγαλμα ο Φάντερ Χαρτ. 3-0 για τους πράσινους, με ακόμη ένα μεταγραφικό απόκτημα αυτής της μεταγραφικής περίοδου να σκοράρει. Ο Γουακάσο κάνει το 3-0 για τους πράσινους. Ωραίο ποδόσφαιρο από τον Παναθηναϊκό, ειδικά από τον γκολ και μετά. Βλέπετε εδώ ότι η μπάλα δεν απομακρύνθηκε. Ωραία προσποίηση από τον Γουακάσο. Με πολλά φάλτσα το σούτ με το αριστερό. Όρθιος ο Φάντερ Χαρτ. Στην δεξιά του γωνία η μπάλα. 3-0 για τον Παναθηναϊκό. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό το γκολ από πλευράς Παναθηναϊκού. Έχασε ένα μεγάλο διάστημα μόλις ήρθε από τον Πανιόνιο στον Παναθηναϊκό, αφού έπαιξε λίγο, έχει ένα τραυματισμό. Τώρα παίζει. Διαφάνειες. Η πάσα για τον Μπέργκ. 4-0 για τον Παναθηναϊκό στο 67ο λεπτό. Είδαμε αρκετές κάθετες πάσες σήμερα στο Παναθηναϊκό. Ακόμη μία από τον εισελθόντα, τον Λούκας Διαφάνειες, που δίνει assist στον Μπέργκ. Και στο 67ο λεπτό ο Παναθηναϊκός με τον Σουηδό κάνει το 4-0. Ξανά εδώ, φάση, καλυπτόμενος ο Μάρκους Μπέργκ. Άργησε ο αμυντικός της Τσβόλε να ανέβει. Φάση όλη από τον Χουλτ στο Διαφάνειες. Ωραία προσποίηση και πάσα. Χειροκροτήματα από τον Ζέκα. Βρήκε λίγο την μπάλα ο Φάντερ Χαρτ. Δεν μπόρεσε όμως να αποτρέψει το 4-0 για τον Παναθηναϊκό.